είναι η Δύση. Άστρα είναι η Δύση. Στο σύμπαν ανάβουν φώτα κι εγώ με ρούχα λάμψης φέρνω νέα απ' τα άστρα με στυλ και με απόχρωση δράσης. Ο Κρόνος κάνει δηλώσεις, ο Άρης τσακώνεται πάλι κι ο Καρ σχολιάζει με βλέμμα που κόβει σαν ιστέρι και πάλι. Άστρα είναι η Δύση κι μοίρασε μετάδοση live. Ο ήλιος στο ζενίτ κι η σελήνη κάνει dive. Με Κυριακή και Καρλ το χάος μπαίνει σε τάξη κι αν ο ουρανός γελάει είναι απλώς δική μας πράξη. Εγώ δεν προβλέπω, εγώ σατυρίζω. Αν ο Ποσειδώνας μπερδεύει, εγώ το πειράζω και γκρίζω. Η Κυριακή τραγουδάει με φωνή ουράνια κι εγώ πετάω ατάκες που κάνουν τα ζώδια να ψάχνουν για φάρμακα. Με γέλιο και ανάλυση βαθιά ο Κρόνος κάνει ρεπορτάζ και η Αφροδίτη selfie ξανά. Με Κυριακή και Καρλ το διάστημα γελάει κι αστρολογία γίνεται show. Έτσι πως το είπες στο επεισόδιο, έχουμε γίνει Σύρια. Φοράει ένα κινέζικο Κιμονό. Εμείς θα τη χορέψουμε. Κάνω την Για γέισα, τον Πλούτο κάνω να την στείλει γέισα. δράμα, εμείς θα το σκηνοθετήσουμε. Γιατί Κάνω εδώ την Κινέζα, είπα άστρα κάνω την είναι η Κινέζα. Δύση, η μοίρα έχει χιούμορ και εμείς το υπογράφουμε με γκλίτερ και κρίση. Τώρα με Κινέζους και με έχουμε πανσελίνους, αναδρόμους, ορθοδρόμους, χαμός. Ναι. Εντάξει, είναι μια κρίσιμη εβδομάδα. Όλοι μιλάνε για το άστρο του Δαβίδ, το καλάθι του Μπαλμπό. Έχω διαβάσει πολύ ωραίες αναλύσεις. Μια από τις αναλύσεις που μου άρεσε πάρα πολύ είναι του φίλου μου του Θανάση Ματσότα. Που τον αγαπάμε πάρα πολύ και οι δυο μας, να το πούμε αυτό, γιατί τον αγαπώ και εγώ τον Θανάση πολύ. Έχω κάνει μαθήματα με τον Θανάση, να ξέρεις. Θανάσης είναι καταπληκτικός. Είναι φοβερός, είναι φοβερό. Λοιπόν, πάμε λίγο να ξεκινήσουμε την εβδομάδα. Με τα έτσι έμπειρα μάτια σου. Με τα έμπειρα, καταρχήν να πούμε πού βρίσκονται οι πλανήτες, γιατί την προηγούμενη φορά δεν το είπα και μου λένε, με διορθώσανε οι φίλες και οι φίλοι και μου λένε δεν είπες πού βρίσκονται οι πλανήτες και δεν ξέρουμε πού βρίσκονται οι πλανήτες. Να πω λοιπόν ότι σήμερα 27 Ιουλίου Δευτέρα ο ήλιος βρίσκεται στο Λιοντάρι, ο Δίας βρίσκεται επίσης στο Λέον, στη 06, η Αφροδίτη συνεχίζει να είναι η γεροντοκόρη στην Παρθένο στη 19η μοίρα, η Λίλιθ είναι στην 24η μοίρα του Τοξότη, ο Πλούτονας βρίσκεται στη 04 του Υδροχώου Ανάδρομος, ο Ποσειδώνας βρίσκεται στη 04 Ανάδρομος και αυτός του Κρυού, ο Κρόνος βρίσκεται στη 14η μοίρα στάσιμος, πάει για αναδρομή, ο Χείρονας είναι στη 0, συνεχίζει 0,50 του Ταύρου, ο Ουρανός 0,4 των Διδύμων, ο Άρης στην 20η μοίρα των Διδύμων, ο Ερμής ορθόδρομος δόξαση Κύριε δόξαση στη 17η μοίρα του Καρκίνου. Αυτά λοιπόν με τον ουρανό αυτή τη στιγμή πάνω από το κεφάλι μας. Και πάμε σήμερα Δευτέρα 27 Ιουλίου. Ο ήλιος λοιπόν μπαίνει αυτή την εβδομάδα με αντίθεση τον Πλούτονα τον Ανάδρομο, η πρώτη της εβδομάδας, και είναι και ιδιαίτερη δυνατή. Μάλιστα. Ναι. Ο ήλιος στο Λιοντάρι, αντίθεση με τον Ανάδρομο Πλούτονα. Πώς θα. Ναι. Εδώ έχουμε να κάνουμε το φως
Ναι. απέναντι από το σκότος, αλλά το σκότος θέλω να το δώσουμε μια πιο μεταφυσική οπτική, Μμμ. διότι εκεί που βρίσκεται το απόλυτο σκοτάδι, το λικαβιές που λένε, Μμμ. αρχίζει και έρχεται το πρώτο φως. Ουσιαστικά τι γίνεται. Η αντίθεση αυτή του ηλίου Πλούτονα, επειδή περνάει και πάνω από το Δία, θα πρέπει να δούμε, ίσως έχουμε κάποιες ορέξεις, κάποιες έτσι, μια συμπτωματολογία που θα λέγανε και οι γιατροί, να θέλουμε να κάνουμε πράγματα, να περάσουμε ωραία και απέναντι ο Πλούτονας να λειτουργεί σαν ένα, όχι ακριβώς φρένο, σαν κάτι το οποίο σου λέει σταμάτα. Ίσως είναι και οι φόβοι μας. Κοίτα τώρα, ο Κάπου. ήλιος είναι και στη θέση ισχύου του που είναι στο λιοντάρι. Είναι λαμπερός αρκετά, συμφωνώ μαζί σου. Ο Πλούτονας είναι ο εσωτερικό κομμάτι μας, αυτό που δεν θέλουμε δεν αποκαλύψουμε σε κανέναν, ναι. Είναι το εσωτερικό βαθύ κομμάτι μας, είναι και η εξουσία, είναι η ζήλια, είναι οι χειριστικές συμπεριφορές, ψυχολογικά, γιατί είναι όλα αυτά που έχει ο Σκορπιός, έτσι. Γι' αυτό είναι και ο πλανήτης του. Ο Πλούτονας έχει Ναι. να κάνει με τα πολύ βαθιά αποθυμένα. Συναισθήματα μέσα Τα βαθιά οποία όμως, όμως αυτά που δεν επειδή- λέμε ούτε στον εαυτό μας. Επειδή πάρα πολλές φορές, και το έχω πει και στα παιδιά, να μην μπερδεύουμε τα αποθυμένα που λέμε Πλούτονα με τα αποθυμένα της Μαύρης Σελήνης. Διότι έχουν μια συναφή εγκύτητα, αλλά δεν είναι ίδια. Δηλαδή, του Πλούτονα είναι ότι μεγάλωσα, ξέρω εγώ, σε ένα σπίτι που υπήρχε γκρίνια. Είναι της γενιάς, είναι του συλλογικού ασυνειδήτου. Θα βγει έτσι. Η Μαύρη Σελήνη είναι πιο προσωπική. Είναι δηλαδή, μου της πάει αυτή η περίοδος γιατί ξέρω εγώ δεν σταυρονοκόμενα. Λοιπόν, Ναι, είναι και μεγαλύτερος, μεγαλύτερος δεν είναι, που αλλά είναι, ασφαλώς, κρατάει 33 χρόνια, έτσι, σε που κάθε ασφαλώς, ζώδιο. που ασφαλώς δεν θα μπορούσε να συμβεί να μην σταυρώσουμε. Και η λέξη του λέει και σημαίνει και πλούτος, έτσι. Έτσι. Είναι δύσκολη όψη, γιατί έχει πόνο. Εμένα μου βγάζει αυτή η όψη προσωπικά. Ναι. Όταν την ακούω, πονάω, να ξέρεις. Κάνω, αουτς, πονάει. Δεν θέλω να είμαι λιοντάρι και δεν θέλω να είμαι κυδροχός καθόλου. Κοίτα, θα μπορούσε να είσαι Ταύρος. Ναι, γιατί Σκορπιός. κάνει οτιδήποτε είναι. Όλος ο σταθερός σταυρός συγκλείεται με αυτό, έτσι. Λοιπόν, Συγκλονίζεται. Δεν είναι μόνο. άρα να ξέρουμε ότι δεν την πληρώνουν. Και βέβαια να ξέρετε, η πιο σκληρή όψη είναι η σύνοδος. Αν είναι, δηλαδή, Αντίθεση, όπως είναι τώρα. όταν θα περάσει ο Πλούτονας σε τετράγωνο, ας πούμε, με τον ήλιο σας, θα πονέσετε. Ναι. Όταν θα περάσει ο Πλούτονας σε σύνοδο με τον ήλιο, είναι ραντεβού στα γουναράδικα που λέμε. Θα σε, πώς το λένε, Θα σε κοπανίσει. θα σου βγάλει όλο το δέρμα και θα πρέπει να ξεκινήσεις να δομήσεις από την αρχή. Εγώ νομίζω ότι το ήλιος ζητάει να βγουν όλα στην επιφάνεια, όπως το είπες και εσύ, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Ο υδροχός μας καλεί να αντιμετωπίσουμε ο Πλούτονας στην αλήθεια, γιατί είναι και στον υδροχό, έτσι. Παιχνίδια εξουσίας, εγωισμοί, χειριστικές συμπεριφορές και αποκαλύψεις όμως, έτσι, γιατί πρέπει να βγει προς τα έξω αυτό. Μπορούν να βγουν στην επιφάνεια, γιατί ο ήλιος θέλει να το βγάλει στην επιφάνεια. Ο Πλούτονας δεν το κλείσει. Δεν είναι πάντως για μέρες για μάχες. Πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ. Είναι ιδανικό για να κλείσουν οριστικά κύκλους που έχουν ολοκληρώσει το σκοπό τους. Και την ίδια μέρα, Κυριακάς μας, έχουμε και τρίγωνο του ήλιου με τον Ποσειδώνα. Είναι μαλακώνει το πράγμα, έτσι, με το τριγωνάκι. Ο Ποσειδώνας στον κρυό κάνει τρίγωνο με τον ήλιο στο λιονταράκι.
και αντίθεση αυτό με τον Πλούτονα και έχουμε και άλλη όψη, θα την πω μετά. Και, Τρίγωνο, ήλιο, Ποσειδώνα, πες μου. κοίτα, το τρίγωνο του ηλίου με τον Ποσειδώνα είναι έτοιμο για το καλύτερο και για το χειρότερο. Γιατί όμως? Γιατί στην πραγματικότητα ο Ποσειδώνας, έτσι, ο ήλιος είναι λαμπερός, ωραίος, δυνατός, έρχεται ο Ποσειδώνας και είναι σαν να σου λέει, φιλαράκι, χρειαζόμαστε κάτι να φτιαχτούμε. Και αρχίζεις κάνεις εσύ με τη φαντασία σου. Άμα μου πεις εκείνες τις ημέρες γράφω μια νουβέλα, Είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Θα κάνεις παπάδες, έτσι. Αλλά το θέμα είναι μη θελήσεις να είσαι μέρος της νουβέλας στην ίδια τη ζωή. Είναι δημιουργικό, εντάξει, αλλά είναι και λίγο καταστροφικό. Δηλαδή, αν είμαι, λέω λιοντάρι, ας πούμε, ένα παράδειγμα, ή ξέρω εγώ, ας πάρουμε και το σταθερό σταυρό, ή ας πάρουμε και τις φωτιές, και είμαι στα καλά μου, δεν θα με επηρεάσει αρνητικά. Θα έχω μια έμπνευση. Αλλά αν δεν είμαι στα πολύ καλά μου, θα βγάλει λίγο μια τρέλα. Δεν το θέλω να πω έχω γεννηθεί με ήλιο Ποσειδώνα σύνολο. Εσένα δεν σε πιάνει αυτή η όψη, είσαι γεννημένος τρελός. Εμένα, πάντως, ναι. Θα με πιάσει. Βέβαια, αφού θα κάνει τρίγωνο. Έτσι. Μπορεί να εκδηλωθεί πάρα πολύ ωραία, αλλά τι θέλει? Θέλει μεγάλη μαεστρία, γιατί ο Ποσειδώνας εκεί ακουμπάει και το Δία. Ναι, αφού είναι κοντά και θα το διωγγώσει όλο αυτό, τεράστιο. Έτσι. Και εκτός αυτού, μπορεί να μας φέρει μια ροπή, να κάνουμε μια κατάσταση η οποία πέρα είναι των πραγματικών μας δυνατοτήτων. Δηλαδή, δεν έχω μαντήλι να κλάψω, είμαι οριακά, αλλά θα βγω έξω, να έχω 5 εμπειρίες και θα πληρώσω και την παρέα. Ναι. Έτσι. Οπότε, καλό είναι να προσέχουμε. Κάντε δημιουργικά πράγματα. Επίσης προσευχή, γιατί ο Ποσειδώνας είναι και προσευχή. Διαλογισμό, θεραπεία, συγχώρεση. Ήδη μου κοιτάς έτσι. Όλα αυτά μαζί, έτσι. Θα πάρουν τα θετικά. Αυτά είναι τα θετικά. Τα αρνητικά είναι θέλει προσοχή. Γιατί μπορεί. Τώρα τα λιοντάρια δεν θέλουν και πολύ να δασκάρει η βίδα τους. Για μένα μιλάς. Χοροσκόπο. Οπότε λίγο είναι εμπνευστικό. Είναι μια ωραία μέρα για συγχώρεση, αλλά δεν είναι μέρα για να νευριάζει. Γιατί έχει επακολουθήσει. Είπαμε και πριν για τον ήλιο Πλούτονα. Ξέρω εγώ πόνο. Αυτό διωγγώνει μια κατάσταση. Δεν είναι και τόσο εύκολο. Και την ίδια μέρα, πρόσεξε, σου έχω κι άλλο, κι άλλη όψη, έχει εξάγωνο ο ήλιος με τον ουρανό. Αυτός ο ήλιος δηλαδή κάνει αντίθεση με τον Πλούτονα, που εκεί έχει κοντά και το Δία, και κάνει και τρίγωνο με τον Ποσειδώνα, αλλά κάνει και εξάγωνο με τον ουρανό στους διδύμους. Εντάξει, πολύ ωραία μέρα. Βόμβα είναι, έτσι, πυρηνική, έτσι, εκείνη τη μέρα. Όχι, κοίταξε να δεις, αυτή είναι η μέρα να πεις, βγαίνω έξω, βέβαια, πάω συνειδητά μέχρι εκεί που με παίρνει, έτσι. Περνάω όμορφα. Ναι. Ο ήλιος ουρανός μπορεί να βοηθήσει και σε τίποτα γνωριμίες. Μπράβο, ειδήσεις καινούριες. Δηλαδή, ας πούμε, Ιδέες. χτες καθόμαστε και πίνουμε καφέ. Ναι. Έχω παρατηρήσει ότι το τραπέζι που καθόμαστε πρέπει να είναι το παράρτημα του ανιάτων, του σωματίου. Δηλαδή, δεν δικαιολογείται. Έρχεται ένας, κοιτάει τον Κώστα, σε παρατηρώ, του λέει χρόνια. Του Κονδυλή. Ναι. Αχ, δεν μπορώ, γιατί να μην είμαι μαζί σου σε αυτή την παρέα.
Άλλο τρέλα, άλλο παραφροσύνη, άλλο σχιζοφρένεια, του λέει. Εγώ με βλέπεις, έτσι. Μου λένε παίρνε φάρμακα, δεν παίρνω. Φέρνε του. Δεν παίρνω φάρμακα. Α, ο Θεός αυτό, εκείνο, το άλλο. Σε μια φάση περνάει ένας από απέναντι. Του λέει τι έγινε, πώς είσαι καλά. Αδελφέ μου, γύρισα από την κόλλα σου, τι λέει να σου πω. Μαλάκα, δεν πάμε καλά, δηλαδή. Ο κόσμος έχει σφυρίξει. Τελείως. Όλοι οι μουρλοί είναι σε μένα. Δηλαδή, Ξέρεις, λέει, η αδερφή μου έχει σπουδάσει νοσηλευτική. Όταν έκανε μάθημα, έχει κάνει πολλά χρόνια, δούλεψε στο τμήμα και εκεί σε εμάς, πώς το λένε, που είμαι εγώ, καλά μπερδεύτηκα, δεν είναι τίποτα. Δαφνή. Όχι Δαφνή, ήταν στο Νομοκάκι. Λιμωδόν, στο Λιμωδόν, στους τρελούς κανονικά, έτσι. Αλλά πολλά χρόνια δούλεψε και στο νοσοκομείο μας εκεί στη Μαγούλα. Στην ψυχιατρική κανονικά. Και έλεγε λέει, ότι είναι, της έλεγαν ότι είναι σαν ένα... Οι τρελοί βλέπουν, μπορούν και διακρίνουν, σαν πομπό σε βλέπουν, αν είσαι θετικός ή αρνητικός, άρα είσαι θετικός. Και λέει, όπα, αυτός μας καταλαβαίνει, τρελός, είναι κάτι. Πιάσα τον Ποσειδώνα σου. Δεν ξέρω τι πιάσαμε. Μα δεν θέλω να σου πω, επειδή κυκλοφορώ και εγώ πολύ στην Αθήνα, γιατί έχουν κάποια διάστημα να τους είχαν μαζέψει, τώρα έχουν ξαναβγεί έξω. Και λένε, δηλαδή, απίστευτα πράγματα. Άρα αυτή η όψη του εξαγώνου, εγώ θα ευχηθώ να μην είναι αυτό. Απρόσμενες ειδήσεις, νέες γνωριμίες, καινούργιες ιδέες, τεχνολογία, αλλαγή στα επαγγελματικά επίσης. Όσο πιο ευέλικτοι είμαστε, μας λέει ο ουρανός, τόσο περισσότερες ευκαιρίες θα εμφανιστούν. Και εύχομαι όχι περισσότερους πιο τρελούς, όπως ο κύριος Κάλμας. Εντάξει, και η τρέλα καλή είναι, χρειάζεται. Καλή είναι, εμένα μου αρέσει. Μιλάω μαζί τους συχνά και τους καταλαβαίνω. Λοιπόν, η Τρίτη 28 Ιουλίου δεν υπάρχει κάποια σημαντική πλανητική όψη και μάλιστα τη χρειαζόμαστε αυτή την ανάσα, γιατί με αυτά που γίναν τη Δευτέρα θέλω λίγο την Τρίτη να λειτουργήσω και να μου γιωθούν όλα αυτά. Ναι. Επίσης να πούμε λίγο ότι αυτές οι όψεις οι δυνατές που ήταν της Δευτέρας θέλουν και ενεργούν και την Τρίτη, έτσι. Εντάξει, ενεργούν και την Τρίτη. Άρα μην βιάζεστε να πάρετε αποφάσεις την Τρίτη. Παρατηρήστε τι αλλάζει γύρω σας. Πάμε λοιπόν Τετάρτη 29 Ιουλίου. Η Πανσέλινος στον υδροχό, στην έκτη μοίρα. Ναι. Δεν είναι μια συνηθισμένη Πανσέλινος αυτή. Γιατί έχουμε ήλιο στο λιοντάρι, Δία σύνοδο με τον ήλιο την ίδια μέρα, Πλούτονας απέναντι, Ποσειδώνα σε αρμονική όψη τρίγωνου, Ουρανός σε τρίγωνο, ενώ ο Άρης του διδήμους βέβαια είναι μακριά, αλλά δεν έχει σημασία, είναι εκεί στο πεδίο μας. Ωραία έχουμε Πανσέλινος. Ωραία. Πάμε λοιπόν εδώ το άλλο. Απ' την άλλη πλευρά. Ναι. Έχουμε και το Δία, Έχουμε και το Δία. Λοιπόν, αυτή η υπέροχη Νέα Σελήνη. Όχι, Πανσέλινο, συγγνώμη. Πανσέλινος. Λοιπόν, έχει μια εμπλοκή με 45 αριδιά. Άρα και με ήλιο. Μπράβο. Άρα εφόσον έχει και με 45 με ήλιο Δία, έχει και 135 με σελήνη Πλούτονα. Κοινώς, πρόσεξε να δεις. Να πες τα λαϊκά, δεν τα ξέρουν. Λοιπόν, Δεν είναι αστρολόγοι όλοι. θα το δείτε λίγο ρεαλιστικά. Μπράβο. Είναι ένα γκούρι. Ευχαριστούμε κύριε. Σ' ακούμε Δευτέρα πρωί να μας δώσεις μια μεγάλη χαρά και μαζί θα φάμε ένα γκούρι. Όχι, λέω, η ζωή είναι ένα γκούρι. Ναι, ναι. Άλλος το τρώει και ζορίζεται, άλλος το τρώει και δροσίζεται. Μάλιστα. Λοιπόν, η Πανσέλινος αυτή, καταρχάς, έρχεται να φέρει μια κορύφωση. Ναι. Η κορύφωση αυτή έχει να κάνει μεταξύ του εγώ και του εμείς.
Μη σας ξεγελάει η σελήνη το ότι είναι στον υδροχό. Ποιος είναι το εγώ, να τους πεις ότι είναι το λιοντάρι και το εμείς είναι ο υδροχός. Έτσι. Αυτό λοιπόν το εγώ και το εμείς μη σας ξεγελάει. Πρώτον γιατί είναι απέναντι. Ναι. Και Αντίθεση. δεύτερον γιατί η σελήνη στον υδροχό, γενικά οι πλάνητες στον υδροχό, που είναι το ζώδιο της φιλανθρωπίας, των σωματείων, της ελευθερίας και όλα αυτά, ο υδροχός συμβολίζει τόσο τον κομμουνισμό όσο και τον φασισμό. Όλοι. Που σημαίνει ότι πρέπει να δούμε και το τι αντανακλά απέναντι. Δηλαδή είναι μια μέρα η οποία μπορεί να περάσεις πάρα πολύ όμορφα, αλλά να πρέπει να μάθεις να βάλεις κάποια όχι ακριβώς όρια, αλλά να πεις ότι παιδιά, εγώ η θέση μου είναι αυτή. Δεν θέλω να τσακωθούμε, δεν θέλω το ένα, δεν θέλω το άλλο. Παράλληλα, ο ήλιος εκεί που είναι κάνει τρίγωνο με τον Ποσειδώνα. Όπως και η σελήνη τρίγωνο με τον Ποσειδώνα. Η λέξη κλειδί είναι καλή διάθεση. Δεν ξέρω, εμένα μου βγάζει πολύ μεγάλη δυσκολία αυτή η Πανσέλινος. Καταρχήν έχει τρομερή αντίφαση και δεν ξέρεις πού να πας. Γιατί ο Πλούτονας ζητά βαθιά μεταμόρφωση, ο ουρανός φέρνει ξαφνικές αλλαγές στους διδύμους, ο Ποσειδώνας μας θυμίζει το όραμά μας. Η Πανσέλινος που τα διωγγώνει, είναι και ο Δίας εκεί γύρω, ότι μπορούμε να αλλάξουμε την πορεία μας, εντάξει, γιατί διωγγώνει ό,τι βρει. Τι βρήκε η Πανσέλινος? Βρήκε τον υδροχό. Εγώ θα σου το πω λίγο διαφορετικά. Ναι. Από το να επιχειρήσουμε να αλλάξουμε την πορεία μας. Ναι. Ή να επιχειρήσουμε κυρίως να αλλάξουμε τους άλλους. Ναι. Ίσως είναι προτιμότερο Να αλλάξουμε τον εαυτό μας. Να αλλάξουμε τον εαυτό μας. Μπράβο. Να ξεκινήσουμε από εμάς. Δηλαδή όταν βλέπω εγώ τον άλλον που μου λέει εγώ θα αλλάξω λέει τον κόσμο. Ποιο κόσμο να αλλάξει? Να αλλάξει τον εαυτό σου. Εγώ νομίζω ότι θα αποκαλυφθούν εκείνες τις ημέρες, γιατί Πανσέλο δεν είναι μόνο εκείνη την ημέρα που γίνεται. Και θέλω. Εδώ είναι και μια συζήτηση που θέλω να κάνουμε. Θα την κρατήσω, θα το πιάσω αυτό. Θα έρθω στο σημείο σήμερα τη συζήτησή μας. Θέλω να σου κάνω 2 ερωτήσεις. Αυτό θα μιλήσουμε σήμερα για την Πανσέλινο, που θέλω να σου κάνω για να πεις και στον κόσμο. Αλλά εγώ νομίζω ότι αυτές τις μέρες κάτι θα γίνει, θα σκάσει σκάνδαλο τρομερό. Μέσα από εκνευρισμό και τσακωμό θα βγουν πράγματα προς τα έξω, επειδή ο υδροχός είναι και ένα ζώδιο, όπως είπε και ο κύριος Κάλ μας εδώ πέρα, που έχει να κάνει με τα κόμματα, με ιδέες, θα γίνει της τρελής. Ούτως ή άλλως ο Πλούτονας στον υδροχό θέλει να τα διαλύσει όλα μαζί με τον ουρανό στους διδύμους. Θα υπάρχουν τρομερές αποκαλύψεις, αλλαγές συνεργατών, ξαφνικοί χωρισμοί σίγουρα, γιατί έχουμε και τον Αύγουστο και έκλειψη, θα τα πούμε περί του Αυγούστου. Και ξαφνικές νέες γνωριμίες. Είναι λίγο αλαλούμο όλο αυτό. Τι θέλω να σε ρωτήσω. Με ρωτάνε πολλές φορές και θέλω να μας τα πείτε, κύριε Κάρμας, πόσο διαρκεί η Πανσέλινος? Θα πάμε λίγο με τα ρεαλιστικά πράγματα. Πώς είναι τα πράγματα θα πεις? Ουσιαστικά η Πανσέλινος διαρκεί μέχρι την έναρξη της Νέας Σελήνης. 15 μέρες, περίπου 10-15 μέρες. Με κρίσιμα σημεία. Ναι. Κρίσιμα σημεία. Την 6η έως 8η μέρα. Τίποτα. Αυτός ο κύριος Καλ κάθε Είναι εκπομπή. ουσιαστικά έρχεται η Σελήνη. Ναι. Και μπαίνει στο μέσο της απόστασης. Μόλις δηλαδή. Συγγνώμη, ο ήλιος. Ο ήλιος, συγγνώμη. Μπαίνει ναι. ο ήλιος στο μέσο της απόστασης. Βγάζει γεγονότα. Δηλαδή, έχουμε 15 μέρες, περίπου 14 έχουμε για να έχουμε τη νέα σελήνη, άρα εννοεί 6 με 7 ημέρες. Στα 8 πες, Ναι. όπου ο ήλιος βρίσκεται σε αυτό το gap, σε αυτό το μεσοδιάστημα, Ναι. δίνει γεγονότα. Τίποτα. Ο κύριος Καρλ είδες τώρα τι εκπομπές, έτσι. Δεν είναι εκπομπές αυτά, είναι διαμάντια, αγάπη μου. Είσαι μια κινητή αστρολογική βιβλιοθήκη και όχι μόνο. Με τα κιλά που έχω πάρει πάνω για κάτι να με βλέπω.
Όχι, Λοιπόν, είσαι η μεγάλη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας που κάηκε. καλά θα πάω. Λοιπόν, Λοιπόν, άρα μου απάντησε, μας απάντησε λοιπόν και σε αυτό το ερώτημά σας πόσο διαρκούν λοιπόν οι πανσέλινοι. Σε τι βοηθάει μία πανσέλινος? Ερώτηση καταρχήν, δεύτερη. καταρχάς να κορυφωθούν οι γεγονότα Ναι, και αν μη τι άλλο να ξεκαθαρίσουν. ναι. Δηλαδή, πρόσεξε να δεις. Τα γεγονότα που ξεκίνησαν τώρα Με τη Νέα προχτές Σελήνη. με τη Νέα Σελήνη που βγήκε ο Σαλμάς Μμ, και τον έκανε τον Άδωνη μμ. αληφή για κάλους, Ναι, όποιος έχει το χάρτη του Άδωνη του Γεωργιάδη, ναι. έτσι, θα δει ότι η Σελήνη, μάλλον η Πανσέλινος αυτή, με την εμπλοκή του Πλούτονα, Υδροχός δεν είναι αυτό. όχι, Σκορπιός. Παναγία μου. Σκορπιός και έχει και μια πολυάστρια, ένα στέλιουμ, στους πρώτους μήνες του Σκορπιού. Εντάξει, σταθερός είναι κι αυτός. Που έχει έρθει, Τετράγωνο. δηλαδή, που έχει έρθει τώρα Πλούτονας, Τετράγωνο. Δίας και η Νέα Σελήνη και τα βγάλανε. Τα Όλα βγάλανε. θα βγουν πολλές αλήθειες στην επιφάνεια. Ο σταθερός σταυρός θα βγάλει τις αλήθειες του. Σταθερός σταυρός είναι υδροχόος, λιοντάρι, ταύρι και σκορπιοί. Και έχουμε όλοι αυτά, να ξέρετε. Δεν είναι ότι εγώ δεν είμαι λιοντάρι, εγώ δεν είμαι υδροχός. Κάπου έχετε υδροχό, κάπου έχετε λιοντάρι στους Καλά. γενέθλιους χάρτες σας. Να πούμε στους φίλους και στις Ναι. φίλες βεβαίως, Ναι. ότι μην ακούτε, εμένα δεν με πιάσε αυτή η έκρηξη, αυτή η Πανσέλινος ή αυτή η Νέα Σελήνη. Αυτό είναι λάθος. Γιατί σαν φαινόμενο Ναι. χτυπάει σε κάποιο γενέθλιο σαν σίκο. Ναι. Δεν θα σας βάλω εγώ μέσα μεσοδιαστήματα που εκεί δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας Να μην βγάλει. Δεν υπάρχει να μην βγούνε. Άρα για να ρωτήσουμε τι βοηθάνε λοιπόν οι πανσέλινοι για να ολοκληρωθεί αυτό που ξεκίνησε η Νέα Σελήνη, δηλαδή μας λες. Βεβαίως είναι αυτό πρώτον για να ολοκληρωθεί και δεύτερον μην ξεχνάτε ότι υπάρχει μια αλληλουχία. Είναι Νέα Σελήνη, Πανσέλινος, Νέα Σελήνη, Πανσέλινος και ούτω καθεξής. Παιδιά, πάρτε ένα τετράδιο και γράψτε έτσι από περιέργεια. Όταν πέφτει η Νέα Σελήνη, τι θέλετε να ξεκινήσετε. Είτε θα θέλετε να ξεκινήσετε καινούργια πράγματα. Να δείτε ότι περίπου στους Πανσελίνους θα νιώσετε μία πίεση ότι θέλετε να τελειώσετε. Μπορεί να είναι μικρά πράγματα. Δεν είπαμε ότι θα χτίσω μια πολυκατοικία και την έχω τελειώσει σε 15 μέρες. Δηλαδή για να φανταστείς, πέρσι με το γκρουπ των προχωρημένων Ναι, που θέλαμε να βγάλουμε ένα γεγονός για να πάει καλά, ναι. σου λέω, παιδιά, δεν είναι τόσο απλό η επιλογή χάρτη. Γιατί έχει κάποια, ας πούμε, δεν πρέπει να είναι Αφροδίτη και Σελήνη εκεί, αυτό πρέπει να είναι σε γέμιση. Ναι. Τα παιδιά λέγανε, «Α, 2 ώρες θα κάνουμε». Αυτό λέγεται επιλεκτική αστρολογία και όποιος Έτσι. θέλει να κάνει θα το κάνει ο κύριος Μασκάρ. Θα ξεκινήσει τα μαθήματα επιλεκτικής αστρολογίας. Κάναμε 2-3 ώρα, Ναι. αλλά βγήκε ένας χάρτης ο οποίος μπορεί να αποδώσει. Εντάξει, είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Μα έτσι είναι και αυτή τη στιγμή φαντάσου ότι έχεις ας πούμε μια σχέση. Η Νέα Σελήνη λοιπόν, η Πανσέλινος, διαφορετικά θα επηρεάσει τη σχέση σου. Διαφορετικά θα επηρεάσει εσένα. Βέβαια. Αυτό όμως που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι πάντα το αποτέλεσμα το οποίο θα προκύψει είναι μέσα από την συνάρτηση που προκύπτει και έτσι έχουμε σε μια οικογένεια μια ισορροπία ή μια ανισορροπία. Δηλαδή, εάν στη Νέα Σέλήνη, στην Πανσέλινο δείχνει ότι εγώ έχω μια μεγάλη στεναχώρια και είμαι χάλια και στις συζύγου ας πούμε δείχνει ότι όλα είναι καλά,
υπάρχουν δύο τεινά. Ή κάποιος από τους δύο κρύβει κάτι, Λέει το άτομο. ή ότι κάποιος άλλος ποτίζει το χωράφι. Μμ. Κάτι δεν πάει καλά, άμα δεν συμβαδίζουν τα ζευγάρια. Καλά, αυτό έχει να κάνει και με τη συναστρία που πρέπει να είναι αρμονική. Άρα οι πανσέλινοι βοηθάνε να ολοκληρώσουμε καταστάσεις, να δούμε τις αλήθειες, να πάρουμε αποφάσεις, να κλείσουμε κρεμότητες και να απελευθερωθούμε από ό,τι δεν μας εξελίσσει. Δεν πας ποτέ σε πανσέλινο να χειρουργηθείς. Έτσι, γιατί έχει αιμορραγία, μπράβο, πες Έτσι. τα. Το πιο βασικό, Ναι, προσπαθούμε να αποφύγουμε χειρουργία, προσπαθούμε ναι, την ώρα. Επίσης, όταν θα το δείξουμε κιόλας, υπάρχει η μέθοδος του Dr. Eugene Jonas, αυτός είναι Σλοβάκος από ό,τι θυμάμαι, ο οποίος λέει, ανάλογα με τη θέση την οποία, της σελήνης της οποίας γεννήθηκες, μπορούμε να βρούμε το ρυθμό ορυξίας και να βρούμε την ημέρα η οποία μπορεί να είναι και ανεξάρτητη από αυτό που δίνουν οι γιατροί, και να μείνεις έγκυος. ναι. Και πότε να μην έχει αυτό το. Εντάξει, γιατί έχει να κάνει με τον κύκλο της γυναίκας. Η Βέβαια, σελήνη. καλό είναι να αποφύγουν πάνω σε πανσέλινο, Ναι. ποσό δεν πάνω σε έκλειψη. Άρα φέρουν αυτά που είπε. Και την ίδια λοιπόν την ημέρα, την ίδια Τετάρτη, που έχουμε την Πανσέλινο, έχουμε Αφροδίτη τετράγωνο με Άρη. Η Αφροδίτη είναι στην Παρθένο και ο Άρης είναι στους Διδύμους. Κοίτα, αυτό μου θυμίζει το τραγούδι του Τερζή που λέει «Έχω παράπονα, πολλά παράπονα». Έτσι. Η Αφροδίτη στην Παρθένο έχει ένα Ναι. χαρακτηριστικό, Ναι. επειδή τα ζυγίζει όλα και τα υπολογίζει. Πολλές φορές μαζεύει πράγματα, θυμό, Γκρινιάρα είναι βασικά. έτσι. Και ο άλλος στους διδύμους είναι αέρινος. Ναι. Ζαμανφού. Μη μου τα Πρίζεις και σήμερα. πολύ. Δεν υπάρχει υπομονή δηλαδή. Έτσι. Δεν υπάρχει Οπότε, και στη δοκιμασία στις σχέσεις. κοίταξε, νομίζω ότι εντάξει, τώρα, μια Αφροδίτη άλλη. Αν δεν είναι σε πρόοδο και τέτοιο, εντάξει, δύσκολα θα σου βγάλει χωρισμό. Εντάξει. Έτσι. Πάντως, ερωτικό δεν μου βγάζει η Αφροδιτούλα στον Παρθένο με τον Άρη στους Δήμους. Ούτε ο ένας λειτουργεί τρελά, ούτε ο άλλος. Τι. Να. Εντάξει, η Αφροδίτη στην Παρθένο είναι μια Αφροδίτη η οποία απαιτεί καθαριότητα, είτε Εντάξει. μεταφορικά είτε κυριολεκτικά, ειλικρίνεια, Μμ. και ουσιαστικά είναι μια Αφροδίτη πιο πρακτική. Μπράβο. Δεν μπορεί να ζήσει με γυναίκα με Αφροδίτη στην Παρθένο ή και άντρα. Τη γαλάζια λίμνη να είστε χέρι-χέρι. Κάτι έχει πάει λάθος στον χάρτη. Λοιπόν, άρα η Αφροδίτη στην Παρθένο συγκρούεται με τον Άρη γιατί είναι και τετράγωνο. Εντάξει. Είναι μια μέρα μαζί με Πανσέλινο, όλο αυτό το πράγμα δεν ξέρω. Ρε, εσύ πολύ δύσκολη Πανσέλινος αυτή, με τέτοιες όψεις. Ξέρεις τι γίνεται. Τη βλέπουμε δύσκολη την Πανσέλινο. Γιατί πάρα πολλές φορές υπάρχουν όψεις οι οποίες ξεγελάνε. Έχει τη δυσκολία της. Αλλά πρέπει να δούμε και ποια είναι τα θετικά τεχνικά χαρακτηριστικά που έχει αυτή η Πανσέλινο. Ποια είναι τα δυτικά. Τα θετικά είναι ότι θα σε βάλει σε μια διαδικασία τουλάχιστον να προσπαθήσεις να τα βρεις με τον εαυτό σου. Τις κουβέντες που θα γίνουν
Μπορεί να μην σου αρέσουν, αλλά σίγουρα έχουν έναν α, απολυμαντικό, έναν εκαθαριστικό χαρακτήρα. Γιατί όμως? Γιατί όπως βλέπεις την Πανσέλινο στο χάρτη, κάτω στις μηδέν του Ταύρου, δεσπόζει ο Χείρονας. Α, ναι, που είναι και ο Χείρονας στη μηδενική του Ταύρου, ναι. Άρα καταγράφεται ένα ταφ Ναι. τετράγωνο στα σταθερά ζώδια με σημείο εξόδου τον Χείρονα, ο οποίος λέει εσείς τσακωθείτε και εγώ θα αναλάβω τις πληγές σας. Ναι, μετά θα βγουν στην επιφάνεια τα προβλήματα και θα αναλάβω μπας και τα θεραπεύσω. Δεν το κάνουν όλοι. Έτσι, δεν είναι όλοι ευσυνείδητοι οι άνθρωποι. Λοιπόν, την Πέμπτη, κουρασμένη 30 Ιουλίου, δεν υπάρχει κάποια όψη. Μετά από τέτοια όψη, τι να υπάρχει άλλο. Συνεχίζει η ενέργεια της Πανσελίνου. Αφήστε λοιπόν χρόνο για να εξελίξεις και να πάρουν και τους δρόμους τους. Παρασκευή 31 Ιουλίου η Σελήνη περνάει στα ψάρια. Ωραία. Γιατί σε μένα στα ψαράκια και εγώ έχω Σελήνη στα ψάρια. Διαίσθηση, για μας λέει. Αυξάνει την διαίσθηση, ανάγκη για να ξεκουραστούμε. Δημιουργικότητα. Μην αγνοείτε τα όνειρα. Η Σελήνη στα ψάρια Ναι, για είναι πες τι. ιδανική για ραχάτι. Να αλλάξω, Να κοιμηθώ. να πάω να ρίξω τις δυο απλωτές μου, Έτσι. να καθίσω στο τέτοιο, να ακούσω λίγο ράδιο, λίγο εφημερίδα, ένα βιβλίο. Ναι. Είναι ωραία. Ναι. Είναι και διαισθητική όμως, Έτσι. Και βλέπει και όνειρα. Κάνεις έτσι, ρε σπουδέ. Λοιπόν, να με βρεις. Κτηνίζεις το μάλι. Γιατί, συγγνώμη, οι ιχθύες δεν είναι και πολύ διαισθητικοί και βλέπουν όνειρα. Βέβαια. Δεν είναι το ζώδιο του Ποσειδώνα και του ύπνου. Το 12ο οίκο. Έτσι. Έτσι. Η Σελήνη είναι ωραία εκεί. Ναι. Βέβαια, αν έχει και καλές όψεις. Γιατί άμα την πιάσουν τίποτα όψεις περίεργες, Ναι. τον ήπιαμε. Έτσι. Μάλιστα. Σάββατο 1η Αυγούστου δεν υπάρχουν σημαντικές όψεις. Μια ημέρα κατάλληλη για χαλάρωση. Να πάμε στη θάλασσα. Για επαναφόρτωση. Κυριακή. Το Σάββατο είναι πρωτομηνιά, έτσι. Μπαίνει καινούργιος μήνας. Θες να ντυθώ παπάνας να μας κάνω ευκαιρία? Όχι τίποτα. Δεν μπορώ. Πρέπει να πάω στην εκκλησία να πάρω αγιασμό. Κάθε πρώτο του μήνα πάω και παίρνω αγιασμό. Βάζω σε ένα ποντιράκι, σε ένα μπουκαλάκι εμφιαλωμένο. Μισό λίτρο. Και έχω όλο το μήνα μου αγιασμό. Τι με κοιτάξα έτσι. Τελείω. Θα βγάλεις με περιφορά τον υπολογιστή της κυρίας Γκιόκα. Θα κρατάω τα εξαπτέρια, να πάμε. Λοιπόν, Κυριακή 2 Αυγούστου η Σελήνη περνάει στον κρυό. Ναι. Κοίτα, η Σελήνη στον κρύο είναι τσαμπουκαλεμένη. Εντάξει, περνάμε στο δυναμισμό από το Δηλαδή, ηχθείς. φαντάσου είναι σαν να έχεις κοιμηθεί 10 ώρες Ναι. Από τη Σελήνη στους ηχθείς. και να σηκώνεσαι το πρωί Ναι. και να είσαι μια χαρά. Μάλιστα. Έχω ταχύτητα, ενέργεια. Εντάξει. Είναι και λίγο δυναμική. Θα βγαίνουν έξω κόσμος. Είναι και Κυριακή. Βγέστε έξω, κάντε πράγματα. Υπάρχει ενέργεια αρκετή, πρωτοβουλία. Υπάρχει όμως και καυγάς, έτσι. Έτσι. Και την ίδια μέρα η Αφροδίτη στην Παρθένο σχηματίζει τετράγωνο με τη Λίλιθ στον Τοξότη. Αντίφαση μέσα στο ίδιο το αντικείμενο. Λέγε. Έχουμε ουσιαστικά ένα τετράγωνο, εντάξει. Ναι, Ερωτικά όσοι έχουν πλανήτες εκεί, ναι. καταστροφή απόλυτη. Αυτό. Γιατί.
Τώρα η σελήνη, η μαύρη σελήνη του τοξότη Ναι. είναι λίγο Είναι παιχνιδιάρα. πολύ, είναι πολύ. Είναι λίγο πολύ, όχι παιχνιδιάρα, λίγο. ναι. Γκομενιάρα πολύ, Ναι. μιλάει με πολλούς, κάνει Με πολλές. τον... Με την Αφροδίτη στην Παρθένο. Με την Αφροδίτη στην Παρθένο έχουμε conflict. Είναι σαν να είναι καλόγρια, όχι, σαν να πάει σε ένα μοναστήρι, μία πόρνη. Το έχω δει σε τσόντα αυτό. Ωραία. Και μπαίνει μέσα στο μοναστήρι, Ναι. τσίτσιδη, και της λέει «Θα έρθεις με το μέρος μου, φύγε κολλασμένη, τι ήρθες να κάνεις εδώ στο ιερό μέρος». Δηλαδή είναι περίπου το ίδιο, γιατί είναι η κακή πλευρά της γυναικείας φύσης, άρα αφού η Αφροδίτη είναι στην Παρθένο και είναι σου, πρόσεξε που ανοίγεις τα πόδια σου, η άλλη λέει «Κάνε έρωτα με όσους μπορείς περισσότερο». Αυτά είναι. Άρα εντάξει, είναι η Αφροδίτη στην Παρθένο, σχηματίζεται τράγμα με τη Λίλη στον τοξότη, ανασφάλειες, ζήλια, ανεκπλήρωτες επιθυμίες που μπορεί να βγουν στην επιφάνεια. Ναι. Είναι σημαντικό να μην αφήσουμε τον εγωισμό να χαλάσει τις όμορφες σχέσεις μας. Ναι. Έτσι τελειώνει λοιπόν η εβδομάδα και πάμε στις μίνι προβλέψεις. Περίμενε. Πριν κάνουμε μήνυ προβλέψεις, Ναι. θα βάλουμε ένα τραγούδι γιατί θα έχουν καταιγισμό οι άνθρωποι Ναι. και επιστρέφουμε σε 2 λεπτά. Περπάτησα σε δρόμους που δεν είχαν επιστροφή, μα έμαθα πως η πορεία γράφει πάντα τη στιγμή. Κι όσο κι αν θες να τρέξεις, η αλήθεια σε προφταίνει. Η ζωή δεν περιμένει, ό,τι δώσεις αυτό σου μένει. Αν δεν αλλάξεις πορεία, θα φτάσεις εκεί που πας. Όχι εκεί που θες, όχι εκεί που ζητάς. Κι είναι σκληρό να το δεις, μα είναι νόμος της ζωής. Πως ο δρόμος που διαλέγεις σε διαλέγει τελικά κι εσύ. Κι εγώ παλεύω με σκιές που δεν μιλάνε δυνατά, μα μέσα μου ουρλιάζουν όσα δεν είπα ποτέ σωστά. Low up ρυθμός, καρδιά που χτυπάει βαριά, κι αλήθεια μου γραμμένη σε τετράδια παλιά. Αν δεν αλλάξεις πορεία, θα φτάσεις εκεί που πας. Κι ο χρόνος δεν χαρίζεται, απλά σε προσπερνά. Μα αν σταθείς για λίγο, δεις ποιος είσαι τελικά. Θα βρεις τον δρόμο που φοβήθηκες να πεις δυνατά. Μεγάλωσα με λάθη που μου μάθανε πολλά, πως η ψυχή δεν λυγίζει, μόνο αλλάζει σιωπηλά. Κι όταν ο κόσμος γύρω μοιάζει να σε πόλεμα, η δύναμη γεννιέται εκεί που λες ως εδώ πια. Κι αν η ζωή σε πάει αλλού από που θες να πας, μην ψάχνεις αλωθή, ψάξε την κουβαλά. Γιατί ο δρόμος γράφει ιστορία πριν τη δεις, κι ό,τι αφήνεις πίσω γίνεται αυτό που θα βρεις. Κι εγώ ακόμα μαθαίνω να μιλώ χωρίς τροπή, να λέω την αλήθεια μου χωρίς να φοβηθώ στιγμή. Low bap καρδιά, ρυθμός που σπάει τη σιωπή, κι η πορεία μου γραμμένη σαν παλιό γραφίτι. Αν δεν αλλάξεις πορεία, θα φτάσεις εκεί που πας. Κι ο χρόνος δεν χαρίζεται, απλά σε προσπερνά. Μα αν σταθείς για λίγο, δεις ποιος είσαι τελικά. Θα βρεις τον δρόμο που φοβήθηκες να πεις δυνατά. Κι όταν όλα μοιάζουν ίδια κι η μέρα σε βαρά, θυμήσου, η πορεία σου αλλάζει όταν αλλάζεις εσύ ξανά. Δεν είναι θέμα τύχης, είναι θέμα επιλογής. Και επιλογή σου γράφει πάντα την επόμενη αρχή. Αν δεν αλλάξεις πορεία, θα φτάσεις εκεί που πας. Μα αν αλλάξεις βλέμμα, τότε αλλάζει κι ο νους που πας. Κι ό,τι νόμιζες χαμένο γίνεται φως.
πες δυνατά. Ωραία, επιστρέψαμε και μετά από αυτό το υπέροχο τραγουδάκι βάλαμε λίγο λαλά έτσι να πάμε παρακάτω. Τι όμορφα καλούδια μας έχεις. Μίνι προβλέψεις για τα 12 ζώδια της εβδομάδας. Και ξεκινάμε με τον κρυό. Δεν μου πεις ταρατατάν. Θα το βάλω ηχητικό, πάμε. Λοιπόν, κρυός, επαγγελματικά ευκαιρία για νέο ξεκίνημα, οικονομικά προσοχή σε βιαστικές αγορές, αισθηματικά πάθος αλλά και εντάσεις. Πάμε στα ταυράκια που θα ταλαιπωρηθούν αυτή την εβδομάδα, επαγγελματικά αλλαγές στο χώρο εργασίας, οικονομικά καλύτερη οργάνωση φέρνει κέρδος, αισθηματικά συζητήσεις λύνουν παρεξηγήσεις, αγαπητέ ταύρε, δίδυμοι, νέες ιδέες στα επαγγελματικά ανοίγουν δρόμους, στα οικονομικά έξοδα μετακινήσεως ή τεχνολογίες, παρακαλώ προσέχτε αγαπητά διδυμάκια, αισθηματικά έντονο φλερτ και πολλές γνωριμίες με τη Λίλιθ εκεί στο τοξότη. Καρκίνος, επαγγελματικά ολοκληρώνεται μια σημαντική υπόθεση, οικονομικά προσοχή σε κοινά οικονομικά, αισθηματικά μιλήστε ανοιχτά για όσα νιώθετε. Λέων, είστε οι πρωταγωνιστές της εβδομάδας. Επαγγελματικά, οικονομικά ευκαιρίες ανάπτυξης και προβολής, αισθηματικά η σχέση δοκιμάζεται, αλλά μπορεί και να δυναμώσει. Προσοχή στα λιονταράκια, γιατί θα βγουν μυστικά σας στην επιφάνεια. Παρθένος, επαγγελματικά αυξημένη υποχρέωση, αλλά και αναγνώριση. Οικονομικά αποφύγετε περιττές αγορές, αισθηματικά μην αφήσετε την κριτική να σας χαλάσει το κλίμα, μην γκρινιάζετε αγαπητοί Παρθένοι. Ζυγός, επαγγελματικά ευχάριστες συνεργασίες, οικονομικά μικρές αλλά και θετικές εξελίξεις και αισθηματικά ένας έρωτας μπορεί να ανανεωθεί ή να αναγεννηθεί. Σκορπιός, επαγγελματικά αλλαγές που αρχικά σας πιέζουν αλλά αργότερα θα σας ωφελήσουν, οικονομικά διαχειριστείτε προσεκτικά τα έξοδα, αισθηματικά μην μπείτε σε παιχνίδια δύναμης, θα χάσετε αγαπητοί Σκορπιοί. Τοξότες, επαγγελματικά νέες προτάσεις εμφανίζονται αγαπητά τοξοτάκια, οικονομικά προσοχή σε υπερβολές, αισθηματικά ειλικρίνεια είναι το κλειδί. Εγώ καιρός, επαγγελματικά κλείνει ένας σημαντικός κύκλος, οικονομικά ευνοούνται ρυθμίσεις και συμφωνίες, αισθηματικά δώστε περισσότερο χρόνο στον σύντροφό σας. Υδροχόος, επαγγελματικά η Πανσέλινος φέρνει αποφάσεις και αλλαγές. Αποφύγετε στα οικονομικά ρίσκα, αισθηματικά μια σχέση περνά ένα νέο στάδιο ή ολοκληρώνεται. Χωρισμούς, τα λιοντάρια και οι υδροχόοι. Ιχθύς, επαγγελματικά εμπιστευτείτε τη διαίσθησή σας, οικονομικά μην επηρεάζεστε από υποχρεώσεις, αισθηματικά ρομαντισμός και όμορφες στιγμές, αρκεί να αποφύγετε τις εξειδανικεύσεις. Αυτά. Μας τα είπες πάρα πολύ ωραία. Σας τα είπα γρήγορα, μόνο κοπανιά και μόνο ρουφιξιά. Είναι πολύ κουραστική αυτή η εβδομάδα. Κάντε λίγο υπομονή, παιδιά. Μην τσακωνόσαστε, μην εκνευριζόσαστε. Δώστε σημασία. Ακόμα και ένας μικρός τσακωμός, μια ένταση, κάτι κρύβει. Πρέπει να δείτε πράγματα. Είναι δύσκολη η εβδομάδα, δύσκολη Πανσέλινος. Ολοκληρώστε ό,τι ξεκινήσετε με τη Νέα Σελήνη. Μάλιστα. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά, οδεύουμε προς το τέλος. Την ανάλυση της Πανσελήνου την κάναμε εμβόλυμη μέσα στην ανάλυση της εβδομάδας. Ναι. Να πούμε ότι σιγά σιγά, έτσι, μπαίνουμε Αύγουστο. Είναι ένας μήνας ο οποίος έχει πολύ ωραία γεγονότα. Σκεφτείτε μήπως εκμεταλλευτείτε τη χρονιά που αρχίζει σχολικά, εννοώ ακαδημαϊκά, από το Σεπτέμβριο και να έρθετε στη σχολή Civil της κυρίας Γκιόκα, η οποία φτιάχνει το χώρο υπέροχο. Θυμάσαι με να έρθω να τον δω. Όχι, μου λέει, τι είναι νύφη, δεν κάνει το γάμο, ας πούμε. Ίσως σου κάνω έκπληξη. Θα έχω και χώρο που θα είναι για live. Αυτά είναι. Θα παίρνει συνεντεύξεις. Συνεντεύξεις.
Εσύ. Αυτά είναι. Θα σου φέρνω τις ανάλογες γυναίκες. Αυτό το δέχομαι. Το ξέρω, γι' αυτό το είπα. Αυτό το δέχομαι. Μου θες μου τρούχο εκεί να κάνω συνέντευξη. Όχι, θα σου φέρω Δήμητρες, κορμάρες. Δεν είναι, κοίτα, με τον Μπόι δεν είχα ποτέ κανένα πρόβλημα. Α, δεν σε ενδιαφέρει, ο μήλος σου, ο καλός σου θα τα λέθει. Έτσι. Α, τότε θα μου κάνεις την αστρολογία από πορνοστάρ. Καλό να, δεν το έχω σκεφτεί. Είδες? Είμαι δημιουργική, έχω τον ουρανό πάνω στον ουρανό. Αυτά είναι. Λοιπόν, όπως βλέπετε, αυτό το καλό παιδί προσπάθησε να αποφύγει το βούρκο της ακολασίας. Δεν κατέστη εφικτό. Αιωνία τη μνήμη αξιομακάριστε. Έτσι. Με αυτά και με αυτά ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Εσείς μπορεί να είστε σε κάποια παραλία να λιάσετε. Εγώ θα είμαι σε κάποιο air condition και θα πίσω. Συνειδητά όμως, γιατί κάνουμε μια υπέροχη προσπάθεια μαζί με την Κυριακή. Οπότε η σχολή θα είναι top. Ήδη που έχουμε το ένα βιβλίο έχει φύγει προς διόρθωση γιατί γράφω λίγο άναρχα. Τώρα θα φύγει και το δεύτερο και πάμε να προλάβουμε το τρίτο. Οπότε το ώστε να έχουμε αρχάρι προχωρημένη, ουράνια και θα κάνουμε και ένα κόσμο βιολογία που δεν έχει κανένας. Ουσιαστικά δηλαδή μεσοδιαστήματα μόνο με κλασικούς πλανήτες και το οποίο έχει και κάποια ψήγματα ιατρικής, αστρολογίας και ανθοϊαμάτων. Τι θέλω. Θέλω να κάνεις ένα σεμινάριο από τον Οκτώβρη και έπειτα, μια Κυριακή, έτσι ένα πολύ ωραίο βέβαια, αλλά θα είναι ωραίο, μόνο ιατρική αστρολογία. Ναι, κοίταξε να δεις. Δεν ξέρω κατά πόσο έχω να το κάνω. Με μεγάλη μου χαρά. Και είναι ένας κλάδος που μου αρέσει. Δεν ξέρω κατά πόσο υπάρχει το κοινό για να το παρακολουθήσει. Θα το κάνουμε μαζί. Θα το κάνουμε. Θα υπάρξει κοινό. Άκουμε πώς το λέω. Εντάξει. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά φτάνουμε στο τέλος. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή εβδομάδα και καλό μήνα θα έχουμε. Από την κυρία Κυριακή με ενδυμασία Σανγκάης και εμένα ασχολιάστο. Καλή εβδομάδα. Γεια σας. Καλή εβδομάδα.